Hi παιδιά, Γελάκες Game εδώ πέρα και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να κατεβάσετε δωρεάν παιχνίδια σαν το Minecraft. Πρώτα πρέπει να έχετε το USC Browers. Ωραία, μετά εδώ, πατάτε εδώ πέρα, γράφετε Android mod.org ή μπορεί να σου το βγάλει με τη μία. Ωραία, μετά πάτε Android Games, σου βγάζει για αυτό. Πατάτε εδώ, πατάτε Android Games Free Download App. Ωραία, μετά πατάτε εδώ πέρα, γράφετε το αμένο σας παιχνίδι. Εγώ τώρα θα γράψω ένα παιχνίδι που δεν είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι, αλλά θα το γράψω. Five Nights at Freddy's. Είναι το Grand Theft Auto. Τι λέω, είπα λάθος, είναι το Geometry Dash. Εδώ είναι το NBA 2006. Το NBA. Πατάτε εδώ πέρα. Πατάτε μια εφαρμογή, όποια από αυτά θέλετε. Πατήσω την πρώτη. Θα σου βγάλει Set Algebra. Πατάτε εδώ. Πατάτε Setup. Μετά αυτό. Μετά πατάς Download. Και τώρα σου κατεβαίνει. Όπως βλέπεις μου κατεβαίνει γρήγορα. Περιμένεις τόση ώρα για να σου κατεβεί ένα παιχνίδι. Και άμα είναι πολύ μεγάλο θα αργήσει λίγο. Μόλις το γαλάζιο φτάσει στο τέρμα θα είναι έτοιμο. Ωραία. Έλα γρήγορα. Εδώ, να όπως βλέπετε. Πατάμε εδώ. Πατάτε ρυθμίσεις. άμα δεν σας πιάνει, πατάτε γνωστές πηγές, πατάτε μετά πατάτε εδώ πέρα εγκατάσταση, περιμένετε, εδώ πέρα λέει εγκατάσταση, μόλις μας μπει πατάτε άνοιγμα, δεν πατάτε τέλος, πατάτε άνοιγμα. Άνοιγμα, όπως βλέπετε, το πατάς 2 φορές και είναι ok. Και να μου κατέβει και το NBA. Κατέβασε. Ωραία, πατάμε NBA. Κάτι έχει πάθει. Ναι, όπως βλέπετε, τώρα θα το σβήσω, γιατί δεν το θέλω. Όπως βλέπετε, αυτό ήταν το σημερινό μου βίντεο. Και κιόλας για να σας το ευχαριστήσω κιόλας. Αρχίστε τι είναι αυτό το Lucky Patches που έχω εδώ πέρα. Με αυτό το Lucky Patch πώς να χακάρεις τα πάντα. Το Google Play Store, το Headball, το Minecraft, το Mobizen, το Panda. Αυτά με τα κόκκινα δεν μπορείς. Μερικά τα έχω και σβησμένα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα βγαίνω. Τώρα για να σας χαρίνω, πάμε να παίξουμε το Minecraft. Θα χτίσουμε σπίτι. Θα σας δείξω 2 σπίτια που μπορείς να χτίσεις, αλλά με δυσκολία.
εννοεί το όνομα έχω γράψει. Μηχανισμό, όχι. Χαχά. Ωραία. Πάμε στον κόσμο μου και τώρα είναι ο ξαδερφός μου. Όπως βλέπετε έχω χτίσει ένα σπίτι στον αέρα. Το σπίτι μου. Λοιπόν, τώρα χρειάζεστε αυτό εδώ πέρα που θα πάρω. Αυτό. Χρειαζόσαστε αυτό το μπλοκ. Και τελευταίο είναι η άμμος. Θα το τοποθετήσω εδώ πέρα τούτο. Δεν το έχει σπάσει εδώ ο ξαδερφός μου. Αυτό μου το έχει σπάσει ο αδερφός μου. Ο ξαδερφός μου. Εγώ δεν έχω αδερφό. Λοιπόν, θα το χτίσω κάπου αλλού. Ωραία. Κοιτάξτε πως χτίζουμε. Βάζετε εδώ πέρα. Βάζετε και εδώ πέρα ένα. Πατάτε. Λοιπόν, άμα θέλετε να κάνετε μέχρι τον ουρανό, εγώ δεν το κάνω πολύ ψηλό. Ορίστε όπως βλέπετε. Θα το κάνω πολύ ψηλό γιατί βαριέμαι. Πατάτε εδώ πέρα. Πατάτε εδώ και εδώ. Πρώτα πρέπει να το χτίσετε το σπίτι. Να χτίσετε αυτό εδώ και το κάτω. Ωραία. Τώρα το χτίζετε και αυτό. Χτίζετε και αυτό. Να πάρει. Ωραία. Βλέπετε δεν θα το κάνω πολύ μεγάλο. Εσείς κάνετε το όσο θέλετε. Ωραία. Τώρα όπως βλέπετε, τώρα βάζω αυτά το κάτω, δηλαδή το πάτωμα, αυτά τα μεγάλα. Να 3, όχι 4, αν θέλω να έχω αυτό το μεγάλο 4. Ωραία. Πρέπει να χτίσεις και αυτά, γιατί σου είναι πολύ απαραίτητα. Σε προσέχουν να μην πέσεις. Ωραία. Ωραία, τώρα να το τελειώσω και μέχρι να το τελειώσω διακόπτω μία το βίντεο. Ωραία, το τελειώσα. Τώρα κοιτάξτε τι πρέπει να κάνετε. Όπως βλέπετε, σπάτε αυτό, σπάτε και αυτό, θα σας χρησιμεύει. Σπάτε και αυτό και πέφτουν αυτά. Ωραία, είναι έτοιμο. Πάτε πάνω. Καθέστε εδώ και βάζετε τη στέγη. Και να, είναι έτοιμο. Τώρα θα σας δείξω τώρα πως μπορείτε να το φτιάξετε πολύ ωραίο. Τώρα θα χρειαστείτε πρώτον εδώ πέρα ένα κρεβάτι. Το τοποθετείτε εδώ άμα θέλετε εκεί πέρα ή κάπου αλλού. Μετά παίρνετε αυτό
και φτιάχνετε ένα-δύο, ένα-δύο, ένα είναι μεγάλο, πολύ μεγάλο. Μετά παίρνετε μία πόρτα, βασικά όχι αυτή την πόρτα γιατί θα είναι πολύ σκληρή, βάζετε εδώ πέρα και εδώ πέρα βάζετε το εδώ και βάζετε άλλο εδώ μόνο, πουθενά άλλο. Ωραία, εδώ πέρα έχετε μια ωραία βιβλιοθήκη. Τώρα βάζετε ένα, βασικά δύο εδώ, crafting table. Μετά βάζετε πέρα ένα, μόνο ένα. Κάτι πρέπει να το τοποθετήσετε πάνω του. Το έχει εδώ, όχι. Το έχει εδώ πέρα. Να το. Όχι, όχι εκεί. Μέντε. Όχι. Κάνει λάθος, αυτό μην το βάλετε. Το θέλετε να το έχετε έτσι για... Να το έχετε έτσι για... στόλισμα. Εγώ περισσότερο το βάζω για στόλισμα. Γιατί ούτε άλλο δεν το βάζω. Μετά έχετε δύο φούνους εδώ πέρα. Μετά τοποθετείτε δύο chest και ένα, άλλο ένα. Μετά τοποθετείτε ένα αμμόνι, αυτό και αυτό, και παίρνετε και βάζετε εδώ πέρα ένα-δύο, εδώ πέρα βάζετε ένα και εδώ πέρα βάζετε και θα είναι νεροχύτης και βάζεις εδώ πέρα αυτό εδώ, το γίνας έτσι και είναι σαν νεροχύτης και μπούμ, έχεις ένα όλο καινούριο σπίτι και είναι και ασφαλές. Ωραία. Αυτό είναι το σημερινό μου βίντεο, παιδιά. Παρακαλώ κάντε ένα like, γράψτε στα comments αν σας άρεσε, κάντε ένα subscribe. Και κιόλας σχεδιάζω να κάνω και ένα quiz και κιόλας θα κάνω και ένα βιντεάκι για τον Γιώργο Μπάλτα. Αυτό συνέχεια με βρίζει, με κάνει. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, άφησε εδώ πέρα γίνεται gamer. Να το. Πάμε εδώ πέρα, στο πρώτο. Όχι. Πάμε εδώ πέρα, λέει εδώ πέρα. Αυτός μου το είχα βρει που έλεγε ότι δεν παίζεις τα αληθινά, είσαι παλιοψεύτης. Λοιπόν, αυτό το σημερινό μου βίντεο, παιδιά, παρακαλώ κάντε subscribe, like και γράψτε comments άμα σας άρεσε και άμα σας βοήθησα. Άντε, γεια.